Έσκα πάνω στο βάθρο. Έτσι πρέπει να αποκαταστήσουμε λίγο την κατάσταση του Ζήγη, να απολογηθούμε για την κατάσταση που έγινε στο Ζήγη, αλλά ήταν εκτός ελέγχου η κατάσταση. Λίγο ησυχία παρακαλώ. Μέλημά μας στο Ζήγη ήταν να πάτε όλοι ασφαλισμένα και να έρθετε πίσω. Πήγαμε μια χαρά σε αυτό το θέμα. Και τώρα με το δείπνο, καλή συνέχεια. Θα παίξει 4 λεπτά βίντεο, πάτε για φαΐ και επιστρέφουμε για το δεύτερο. Εγώ απλά να πω κάτι για μια προσπάθεια που γίνεται από κάποιους ανθρώπους που αξίζουν συγχαρητήρια για ένα παιδί, τον Πέτρο, που είχε ατύχημα με το αυτοκίνητό του και είναι στην εντατική και θα πρέπει να πάει στο εξωτερικό, στη Γερμανία, για να κάνει κάποια εγχείρηση που είναι πολύ σοβαρή στον εγκέφαλο. Έγινε μια προσπάθεια την προηγούμενη Πέμπτη και μαζεύτηκε ένα αξιοσέβαστο ποσό, αλλά αυτό βέβαια δεν είναι υποχρεωτικό, ο καθένας δίνει ό,τι θέλει, έχουμε εκεί ένα κουτί. Ο Πέτρος είναι φαντάρος και επέστρεφε στο στρατόπεδο και εντάξει, δεν ξέρουμε πώς έγινε το ατύχημα, έφυγε το αυτοκίνητο από τον δρόμο, είναι πάρα πολύ σοβαρά και επειδή δεν μπορεί να γίνει κάτι στην Κύπρο θα πάει στη Γερμανία για να εγχειριστεί και έτσι χρειάζονται κάποια χρήματα. Οπότε οτιδήποτε δώσει ο καθένας, όσα θέλετε, όσα μπορείτε να βάλετε εκεί στο κουτί. Και αυτά βασικά. Να πούμε απλά ότι το Σωματείο ό,τι τις πράξεις θα κάνει σήμερα θα τα βάλει όλα στο κουτί. Και να ευχαριστούμε τον Κυριάκο και τον Κυριάκο Τσιφτέ που έδωκε μια μικρή εισφορά από μόνος του για την σημερινή περίπτωση. Αυτό το βίντεο εδώ. Eran περίπου international down. Μαέλα καέτουνε. Εντάξει. Πάγαμε στο Μαρίνι. Τον αριθμό 13 για τη χρονιά. Και πίσω θα έχετε εντυμένο το όνομα του κλαμπ. Θα είναι όλα μαύρο με χρυσό, εκτός που το σήμα μας το οποίο είναι λίγο χρωματιστό.
όπως τον Γιατρούλης, σας παρακαλούμε κύριοι που θέλετε μέχρι τις 25 για να τις παραγγείλουμε όλες μαζί.